Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, για το νομοσχέδιο θέλω να τονίσω ότι οι εισαγόμενες ρυθμίσεις του είναι πολύ σήμαντες. Όχι μόνο διότι εξυγχρονίζεται το σύστημα διαχείρισης των παραβάσεων με τη δημιουργία ενός αποτελεσματικού και σύγχρονου πλαισίου εφαρμογής των κανόνων της οδικής ασφάλειας, αλλά και διότι η κοινωνία αναμένει τις αποφάσεις της πολιτείας, έτσι ώστε και η οδική ασφάλεια να καταστεί ασφαλέστερη για τη ζωή και τη σωματική ακεραιότητα των πολιτών και τα προσωπικά δεδομένα να διασφαλίζονται. Συνεπώς θεωρώ ότι οι ρυθμίσεις του νομοσχεδίου, εκτός το ότι κινείται εντός του συνταγματικού πλαισίου, είναι και κοινωνικά επιβεβλημένες. Λόγω όμως του περιορισμένου χρόνου θα αναφερθώ ειδικότερα στις διατάξεις του άρθρου 39 του νομοσχεδίου, οι οποίες είναι σχετικές με το κτηματολόγιο. Ένα ζήτημα που έχει ταλαιπωρήσει εδώ και πολλά χρόνια διάφορες περιοχές, μεταξύ των οποίων και την ιδιαίτερη πατρίδα μου τη Λέσβο. Και γι' αυτό στο σημείο αυτό θα θέλω να σας ευχαριστήσω κύριε Υπουργέ, γιατί με την προσωπική σας παρέμβαση, αλλά και τον κύριο Δερμετζόπουλο, τον νέο Υφυπουργό, για την άμεση αντιμετώπιση του ακαθόδους αυτού προβλήματος που ταλαιπωρεί τις περιοχές όπως την περιοχή μας που σας είπα, τη Λευκάδα αλλά και τη Χίο για πολλές δεκαετίες. Καταρχάς να τονίσω ότι η προτινόμενη διάταξη του άρθρου 39 του νομοσχεδίου κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση και επιλύει πολλές εκκρεμότητες, αφού επιδιώκεται η επιτάχυνση και η ολοκλήρωση της διαδικασίας του επαναπροσδιορισμού της θέσης και των ορίων των γεωτεμαχίων στις περιοχές που τελούν στην παρούσα φάση σε ειδικό καθεστώς διοικητικής διόρθωσης γεωμετρικών στοιχείων, με αντίστοιχες υπουργικές αποφάσεις από το 2015. Αναφέρομαι στις περιοχές όπως ανέφερα ειδικά τώρα σε αυτό το θέμα για το 2015, για την Λευκάδα, τη Χίο και την Λέσβο. Έτσι επιλύονται οι ειδικές περιπτώσεις γεωμετρικών αποκλήσεων και αποκαθίστανται αδικίες σε πολίτες που ανταποκρίθηκαν στη διαδικασία του επαναπροσδιορισμού. Ωστόσο, προκύπτει η ανάγκη στοχευμένων συμπληρώσεων, ώστε η παρέμβαση να αποδώσει ουσιαστικά αποτελέσματα και να μην αφήσει εκτός σημαντικό αριθμό δικαιούχων. Θέλω να πω ότι το ισχύον πλαίσιο καλύπτει αποκλειστικά τους ιδιοκτήτες που είχαν συμπεριληφθεί στο σχετικό ΦΕΚ του 86 του 2015 και υπέβαλαν αίτηση. Ωστόσο παραμένει ακαταχώριστος μεγάλος αριθμός γεωτεμαχίων, τα οποία είχαν δηλωθεί ως εσφαλμένα κατά την κτηματογράφηση, αλλά δεν εντάχθηκαν στον επαναπροσδιορισμό. Η εκτίμηση είναι ότι πρόκειται για περίπου 10.000 γεωτεμάχια, τα οποία θα συνεχίσουν να εμφανίζουν σφάλματα επαόριστον, με συνέπεια αδυναμία μεταβιβάσεων και έκδοσης οικοδομικών αδειών, συσσόρευση υποθέσεων στα κτηματολογικά γραφεία και αύξηση αντιδικιών και δικαστικών προσφυγών, διότι θα υπάρξουν πάρα πολλές αγωγές, είτε αγωγές διεκδίκησης είτε αναγνωριστικές κυριότητες. Η δυνατότητα ένταξης αυτής της κατηγορίας πολιτών αποτελεί προϋπόθεση για την ουσιαστική αποκατάσταση του προβλήματος και την τελική ομαλοποίηση της λειτουργίας του κτηματολογίου στις περιοχές που προανέφερα. Έτσι θα πρότεινα, το λέω ότι θα πρότεινα γιατί νομίζω δίδεται λύση με το τελευταίο εδάφιο της παραγράφου και θα εξηγήσω στη συνέχεια. Θα πρότεινα λοιπόν που θα μπορούσε να συμπληρωθεί η διάταξη με νομοτεχνική βελτίωση, έτσι ώστε να δύναται να υποβάλουν αίτηση επαναπροσδιορισμού και οι δικαιούχοι γεωτεμαχίων που δεν είχαν περιληφθεί σε προηγούμενες διαδικασίες επαναπροσδιορισμού ή αναμόρφωσης κτηματολογικών στοιχείων, αν και είχαν δηλώσει εγγράφως την ύπαρξη σφάλματος κατά την αρχική κτηματογράφηση. Η υποβολή αίτησης θα μπορούσε να γίνει μέσα σε μια προθεσμία 60 με 90 μέρες από την ημέρα που θα ψηφιστεί η διάταξη. Επιπλέον θα ήθελα να σημειώσω ότι η τεχνική διαδικασία που προβλέπεται στη διάταξη προσομοιάζει με τη διαδικασία των γεωμετρικών μεταβολών του άρθρου 19 του νόμου 2664, η οποία αποτελεί την εκ νέου παραγωγή διαγράμματος γεωμετρικών μεταβολών. Αυτό όμως συνεπάγεται επανάληψη δαπάνης για όσους έχουν ήδη προσκομίσει τοπογραφικό με την αρχική τους δήλωση, σε αντίθεση με τις διαβεβαιώσεις που είχαμε κατά το παρελθόν, όχι από εσάς, από τους προκατόχους σας και από τις υπηρεσίες του κτηματολογίου, σύμφωνα με την οποία η τεχνική επεξεργασία θα καλυπτόταν από τον φορέα, δηλαδή το ελληνικό κτηματολόγιο.
Για λόγους ίσης μεταχείρισης και κοινωνικής δικαιοσύνης θα πρέπει να αξιοποιηθούν τα υφιστάμενα τοπογραφικά και η διεκπεραίωση της τεχνικής προσαρμογής από τον φορέα μέσω πιστοποιημένων μηχανικών. Υπάρχουν ήδη πιστοποιημένοι μηχανικοί και ήδη προβλέπονται, οι οποίοι αδαπάνως θα τα κάνουν αυτά, προβλέπεται στο νομοσχέδιο, αλλά για το επιπλέον λέω, έτσι ώστε να γίνεται χωρίς νέα οικονομική επιβάρυνση των πολιτών. Έτσι θα μπορούσα να προτείνω, όπως συμπεριληφθεί η διάταξη, με μια νομοτεχνική βελτίωση, κατά την οποία οι δικαιούχοι που υποβάλλουν αίτηση κατά εφαρμογή της εισαγόμενης ρύθμισης να μην υποχρεούνται σε προσκόμιση νέου διαγράμματος γεωμετρικών μεταβολών, όταν υφίσταται ήδη τοπογραφικό διάγραμμα που είχε υποβληθεί κατά την αρχική δήλωση. Στην περίπτωση αυτή, η επεξεργασία και προσαρμογή των στοιχείων να διενεργείται από τον φορέα, δηλαδή το ελληνικό κτηματολόγιο, μέσω πιστοποιημένου μηχανικού, χωρίς επιπλέον οικονομική επιβάρυνση του πολίτη. Έτσι, με τις προτινόμενες συμπληρώσεις, θα επαναλάβω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι μπορούν να ρυθμιστούν νομοτεχνικά, γιατί είχαμε μια συνεργασία στο Υπουργείο και φτιάξαμε κάτι, θα το εξηγήσω στο τέλος. Έτσι, με τις προτινόμενες συμπληρώσεις αποκαθίστανται πραγματικές και καταγεγραμμένες αδικίες, αποφεύγεται νέα ταλαιπωρία και οικονομική επιβάρυνση, επιταχύνεται η οριστική εξυγίανση του κτηματολογικού υποβάθρου, μειώνονται διοικητικές εκκρεμότητες και δικαστικές διαφορές και ενισχύεται η αξιοπιστία των υπηρεσιών του φορέα. Κύριε Υπουργέ, οι παραπάνω παρεμβάσεις, νομοτεχνικές βελτιώσεις που ανέφερα, δεν μεταβάλλουν τη φιλοσοφία της διάταξης που φέρατε. Αντίθετα, εξασφαλίζουν ότι η νομοθετική πρωτοβουλία θα πετύχει το σκοπό της χωρίς να αφήσει εκτός ένα σημαντικό τμήμα πολιτών που αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα. Βεβαίως, η βέλτιστη και ορθολογική λύση θα ήταν η εκ νέου πλήρης επανακτηματογράφηση των προβληματικών περιοχών ανά τη χώρα, καθώς τα σφάλματα δεν είναι μεμονωμένα αλλά συστημικά. Ωστόσο όμως, αναγνωρίζοντας το χρονοδιάγραμμα ολοκλήρωσης του Εθνικού Κτηματολογίου, το σημαντικό δημοσιονομικό κόστος και την ανάγκη άμεσης ανακούφισης των πολιτών, η προτινόμενη ρύθμιση με τη διάταξη που φέρατε προς ψήφισα σήμερα, το άρθρο 39, κύριε Υπουργέ, αποτελεί σαφώς ρεαλιστική και απολύτως αναγκαία λύση, υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι θα καλύψει όλους τους θυγόμενους ιδιοκτήτες. Τέλος, σωστή είναι η διάταξη την οποία ανέφερα. Ήταν πολύ ευφιέστατη και εκ του αποτελέσματος λειτουργική η διάταξη την οποία βάλετε το τρίτο εδάφιο στο 39, όπου εξουσιοδοτείται ο φορέας κάθε κενό που υπάρχει, το οποίο έχει σχέση με τη διαδικασία ή με την εφαρμογή της όλης διάταξης, να επιλύεται από τον φορέα. Θα μπορούσε εκεί να βάλετε ή από το Υπουργείο, ούτως ώστε αφού έχουμε νομοθετική εξουσιοδότηση, όλα τα προβλήματα ως προβληματισμό που ανέφερα, εάν θα υπάρχει δυσερμήνευτος στους εφαρμοστές, να μπορείτε να τα επιλύσετε με την ρύθμιση αυτή, χάρη στην εξουσιοδοτική διάταξη την οποία βάλατε, και σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Αθανασίου. Κυρίες και κύριοι.